Δεν ανοίγει ρε μαλάκα. Καλά, βάλε από το άλλο που είσαι στο τουλάπι, δεν καμιέται. Δεν ανοίγει. Λοιπόν, νομίζω μου το ανοίξει, θα του πάρω πίπα. Όποιος μου το ανοίξει. Ψιλοκόψω τώρα. Ναι, ψιλοκόψω. Έλα ρε φίλε. Έλα ρε. Πέτα τα, θα έχεις και σακούλα για σκουπίδια. Δεν πετάμε τίποτα. Όλο το φάει θα το φας. Αλλιώς το πω στην παμά σου. Νέα επίπεδα στο ψιλοκόψιμο κρεμμυδιού. Με τον μπούστι. Παιδιά, πάρτο. Κοίτα, το κάνει καλύτερο. Πάρτο τώρα. Παιδιά, το κάνει καλύτερο. Πάρτο ρε πλάκα, πάρτο ρε. Πώς λέγεται, Τζέιμι Όλιβερ, ρούφα τα χίσια μου ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ. Πάρτο. Πω που το αγαπημένο μου υλικό. Με το μάτι. Αφού είσαι σε άλλα επίπεδα ρε πλέον. Πω, μαλάκα ακριβώς 2 κουταλιές όμως. Καλά. Θα σας πάρει κάπως η ώρα. Αναπολύστε και άλλες χαρούμενες στιγμές στη ζωή σας. Θυμάστε, ας πούμε, όταν ήσασταν μικροί και κάποια φορούσε άσπρο παντελόνι και string. Γενοκτονίες, φεύγαν. Και την έβλεπες και έλεγες άσπρο πάτο. Κοιτάξτε τη μαγεία του cooking μαλλιάτσης. Μπράβο. Έχουμε κοκακόλα στο ποτήρι. Έχουμε την κρυπτονιανή χισαμούλη εδώ πέρα. Και το κοτόπουλο. Όπως είναι γνωστό, το κοτόπουλο και κάτι άλλο θέλω χέρι. Αγκόμενα. Μα πώς το ξέρεις αυτό, είναι που δεν πηδάω. Βάζω. Ποια σωστές αρχισυντάκτη. Όποια δες εσύ. Πάμε την κρυπτονιανή. Βλέπετε με πόση απαλότητα μπαίνει μέσα. Έλα ρε βρωμιάρη. Τι φάση. Λιχάρι. Απλά δεν χρειάζονται λόγια σε αυτό. Τα ψιλοκόβω. Ναι, τα 2. Γιατί το τρίτο. Βάλτε στον κόλλο σου. Όχι, σοβαρά τα 2. Τα τρία ρε. Σοβαρά βάλτε στον κόλλο σου. Να σκάστε για από πίσω. Του φέρω το καλό μαχαίρι. Φέρεις το καλό μαχαίρι και κόβει με την πακατέλα ο ηλίθιος. Ρε μαλάκα με το Ρε μαλάκα με το κόκκινο, βλαμμένε. Ούτε ριζόγαλο δεν κόβει αυτό το Ναι. κόβει. Ανασένεις, σκέψου ένα δάσος, ότι είσαι πάνω σε μια πέτρα. Το μαχαίρι που κόβει, γιατί το χρησιμοποιείς και χρησιμοποιείς Γιατί δεν κόβει. προτιμάει αυτό που δεν κόβει από την ανάποδη. Μην μου χαράτε το ζεν ρε μαλάκες. Είσαι σε ένα δάσος όπως έλεγα, είσαι πάνω σε μια πέτρα και δεν υπάρχει τίποτα, ούτε αέρας γύρω σου, ούτε τίποτα. Και τον παίζει. Τώρα το νιώθεις. Πάρτο, κοίτα τι έχω κάνει ο παίκτουρας ρε μαλάκα. Γιατί δεν μου το έχεις δείξει αυτό το κόλπο με το δάσος ρε φίλε να κόβω σωστά. Γιατί είμαστε στην Νίκαια και δεν έχει δάσος. Έχει βασάκι. Έχει το δασάκι ρε φίλε, πού νομίζω ότι πάει και χάνει την παρθενιά του ο κόσμος στην Νίκαια. Γελάτε, καλά. Σε γαμίσανε στο δασάκι. Στο δασάκι την έφαγα πρώτη φορά. Και άρχισε να ετοιμάσει εδώ το μείγμα της ομελέτας. Όσο ετοιμάζω το μείγμα της ομελέτας, βλέπετε τι κάνω, πόσο καλά παίζω το πουλί. Το βουλκανικό. Brazers. Έχεις ένα θέμα με το ψιλοκομμένο, Λοιπόν, το βούτυρο το πιάνετε, ξέρετε, το βούτυρο άμα δεν ξέρετε πώς είναι σαν πράσινο σαπούνι. Αλλά δεν καθαρίζει τα χέρια σου, θα κάνεις μουνί. Κοκαίνη, φίλοι, χωρίς πλάκα. Μιας και το ανέφερα, το στριφάρεις αυτό. Ναι, ρούφα. Μαλάκα, μυρίζει βανίλια, Ναι, γι' αυτό έτσι λέγεται. Γι' αυτό λέγεται βανίλια. Όχι, στο διάλο βρωμιάρι. Το χωνώ. Στον κόλλο σου. Βρήκα τεχνική. Λέγεται δάχτυλο. Συνήθως. Έλα ρε φίλε, σε παρακαλώ. Καλό είναι ρε μάνα. Ναι, βάλω το στη μύτη σου και μετά ξαναβάλω το πίσω. Στον κόλλο σου. Θα τρέχει για πάντα αυτό, δεν ξέρετε. Πρέπει να πάρεις πολύ, βλάκα. Είναι το λεγόμενο αραβοσιτέλο squirting. Εντάξει, φτάνει. Όχι, θέλει κι άλλο. Πρέπει να κάνω μεγαλύτερη τρύπα. Όχι, ρε μαλάκα. Sorry, μάγκες. Γαμώ το μουνί. Sorry, Θέλουμε ένα καφέ, γιατί δεν παλεύει αυτή η εκπομπή χωρίς καφέ. Δεν είναι αυτό που νομίζετε, δεν ψάχνω πούτσες σε σχήμα πίτσας γενικότερα. Πρέπει να παίξεις. Ξέρεις τι δεν έκανα εδώ, δεν έβγαλα το τέτοιο, το πετσάκι. Βγάλε το με τα δόντια. Όπως πάντα. Ρίξε λίγο λάδι και κάνε έτσι με το χέρι, λίγο να στρώσει. Μου τα πάτε σε 7 χιλιόμετρα μακριά ρε φίλε. Λίγο λάδι.
Φτάνει, Φτάνει ρε γαυγά, φτάνει. Ωραία, πάρε ένα κομμάτι χαρτί, τσαλάκωσέ το και πασάλιψε το εκεί να πάει παντού και στα τυχώματα. Σαν πινέλο λέει. Και αυτό με το λάδι και τα τυχώματα επίσης δεν το έχεις ακούσει πρώτη φορά στην ζωή σου, Λοιπόν, βάζω λάδι πού? Περίμενε, πρώτα Γκόλος λίγο σου. νερό. Εδώ χωράει, πιστεύεις? Ωραία, Δύσκολο. Όχι, δεν έχεις κάτι άλλο μεγαλύτερο, Όχι, τι είμαι. Κάνα Το έχουμε ρεστοράν. ξαναπεί αυτό, Νομίζω είμαστε εντάξει με τα μανιτάρια, αλλά. Δεν είμαστε εντάξει, έχουμε άλλο ένα πακέτο. Μαλάκα. Τι θα κάνουμε για ένα στρατό, θα φτιάξουμε Δεν μαλάκι. ξέρεις πώς θα συρρυκνωθούν αυτά. Σαν το πουλάκι σου. Αυτό το πράγμα υποτίθεται θα μπει σε πίτα, δηλαδή σε φύλλο. Θα μπει στο φούρνο και κάποιο καψερός θα βάλει ένα κομμάτι και θα το βάλει στο στόμα του. Εσύ. Εγώ δεν το τρώω αυτό. Ναι, καλά. Ένα είναι μανιτάρια, θα πεθάνω. Δύο, κοίτα το ρε φίλε, κοίτα το. Καλύτερα να βάλω το πουλί του βουντούλη στο στόμα μου να πούμε. Από εδώ το φέρεις, από εκεί το Από εκεί το φέρες, ένα πούτσο θέλεις. Τα έχεις μάθει, κάνε και κάτι μόνο σου, αφού το έχεις. Μία πίτα στη ζωή μου έχω κάνει, τα έχεις μάθει λέει. Αυτού του δείχνουμε τόσα χρόνια πώς θα βάζει τον προφυλακτικό, τίποτα. Τι ώρα είναι ώρα φας πουτσό. Είναι η ώρα για να φάτε ζυγαριά. Έχουμε γίνει high tech, η οποία είναι πάρα πολύ. Δηλαδή, κάτσε να ζυγίσω λίγο αυτό. 4 γραμμάρια. Πάμε μια εδώ προσεκτικά. Είσαι Λορέν της Αραβίας. Από εκεί βάζε χέρι, από εκεί, από την άλλη. Ωραία, και βάλει και από εδώ τώρα. Έλα, μια χαρά είναι, έλα. Λοιπόν, ωραία, φέρε ένα πυρούνι. Ένα πυρούνι. Ναι. Αυτό είναι εύκολο. Το έφερες. Ναι. Τσίμπα ένα αρχίδι. Πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Όχι, ρε, μου φύγε ένα πράσο. Το δε κανένας. Οπ, Τον κόλο σου. τώρα ποιο είναι, ποιο είναι. Καθαρό είναι, καθαρό. Οπ, το ξυπνητήρι μου, ήρθε η ώρα να μας πούτσω. Λοιπόν, είστε έτοιμοι. Δεν έβλεπα, έτσι, το έκανα χωρίς να βλέπω. Φτάνει τώρα. Είστε έτοιμοι λοιπόν για αυτές τις συνταγές και να μην είσαστε στην πούτσα μας. Πάμε. Λοιπόν, 1 λεπτή φέτα. 2 λεπτές φέτες κιόλας. Το χρονόμετρο μετράει. Βάλτε ένα χρονόμετρο κάτω δεξιά. 4 δάχτυλα λεπτή φέτα. Τι. Ρε, περνάει ο αέρας από μέσα της, τόσο λεπτή είναι. Είναι πιο λεπτή και από την πούτσα σου. Και ρίχνω και ένα τσόφλι πάνω. Όχι! Σαλμονέλα. Ξεμείναμε από υλικά όπως βλέπετε. Μαγιονέζα δεν έβαλε. Βάλε Γάμο μαγιονέζα. το Βάλε μουνί στην σου. πλάτη αυτή εδώ πέρα την Να βάλω λίγο σιρόπι. Στη μέση. Πω! Πούστη. Θες να πηδήξεις εκείνο το βράδυ, φτιάξεις την κόμενά σου αυτό το φαΐ. Δεν θα πηδήξεις που δεν θα πηδήξεις, να πεθάνει και αυτή από αυτό και να είστε κομπλέ. Έλα, ρίχτου μία. Το Ultimate Sandwich by Φάει. Μαλιάτσης Cooking. Φάει. Είναι κάπως έτσι και πάει κάπως έτσι. Κάγκα. Πήρε και αντίχειρα μαζί. Αλλά με φάγε δάχτυλο. Καλά, συνέχεια τρώει δάχτυλο. Μπρέιζερς. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, Μαλιάτσης Cooking, bitches. Λοιπόν, έλα, γάλα. Κοίτα, έχω κάνει μπάθο. Γάμο το μουνί σου ηλίθιε. Τώρα με λέρος. Ναι, γιατί ήσουν σε καλή κατάσταση. Και αυτό δεν είναι πρώτη φορά που τα ακούς. Λύντε ένα πιάτο ρε μαλάκες. Δεν έχει πιάτο αρκετά μεγάλο για να χωρέσει τέτοια. Να ρε, τι να χρησιμοποιήσουμε. Δεν είναι αρκετά μεγάλο και ούτε αυτό το έχω ακούσει πρώτη φορά. Απόλυτη ησυχία, απόλυτη ησυχία. Νόμιζα να την έτρωγε όλη με μία. Μαλάκο. Μαλάκα τι στόμα είναι αυτό. Το μαλάκα τι στόμα είναι αυτό πάλι δεν πρέπει να το. Και το ψιλοκόβω. Πολύ κοπάνα μέχρι να γίνει νιανιά πολιτός. Αλήθεια. Έχουμε και μπλεντεράκι, αλλά το χέρι σου δουλεύει καλύτερα. Το έχεις ασκήσει χρόνια. Λοιπόν, εσείς τσολιάδες εκεί έξω που θέλετε να μοιάσετε έτσι σαν αυτό το σεξι αγόρι εδώ πέρα και δεν μπορείτε να μαγειρέψετε όπως αυτό το σεξι αγόρι εδώ πέρα, μπορείτε να παραγγείλετε online. Γιατί ποιος τα γαμάει τα τηλέφωνα. Εσύ είπα τους γαμάς στο φουντούλι. Πάμε. Α, πολύ αστείο. Έτσι είναι. Αστεία για σεξ. Κάνε πιο Είμαστε 6 χρονών κυρίες και κύριοι εδώ στο δικό Το πήρα τη λαϊκή, επειδή είμαι στέλνει παραγωγή και για ψώνια. Τα έχεις μάθει έτσι. Έσκασα στη λαϊκή στα Πατήσια. Είναι εκεί ένας φίλος μου Ινδός και καλλιεργεί Φίλος κάτι του. περίεργα ινδικά τέτοια. Πρόσεξε. Παιδιά, έτσι ήμουν εγώ πριν ξεκινήσω τις αληφές.
Πω πρόβλημα, τι είναι αυτό? Δεν θυμάμαι πώς λέγεται, είναι ινδικό αγκούρι. Εντάξει, δεν σου κάνει εντύπωση. Όχι, είμαι πολύ familiar με την εικόνα. Ναι. Δεν είναι η πρώτη Μπορούσε να φορά. είναι το πουλί του Hulk με κοντιλώματα επίσης. Να σου πω, αυτό το χρειαζόμαστε. Όχι. Μπορώ να το βάλω στον κόλλο. Παιδιά, Πολύ αστείο, 8 επεισόδια μετά μου απάντησες. Μπράβο. Για δες τι γεύση έχει πρώτα. δεν έχει γεύση. Όλη την γλώσσα σου μέσα. Δεν έχει καμία απολύτως γεύση. Εντάξει, απλά το έφερα έτσι να το δούμε. Άρα, γλύψε Δεν λίγο. θέλω. Μην του δώσω κάτι με κοντιλώματα να γλύψει, κατευθείαν δεν θέλω. Μία μπακέτα, Ωραία, δεν πειράζει, και αυτή καλή είναι. 2 μπακέτα. Ωραία, λοιπόν, κράτα εκεί ανοιχτή όπως είναι. Κάτι μου θυμίζει αυτή η φράση. Κράτα εκεί ανοιχτή όπως είναι. Άρα τελευταία αλλαγή. Εντάξει, τελευταία αλλαγή. Όχι τελευταία, άλλη μία να μην καταλήξουμε στους κουραμπιέδες. Πάρε τους κουραμπιέδες και βάλε στον κόλλο σου, μαλάκα. Στο δικό σου! Ξαναφάει μελομακάρονο, λέει ο βλάκα μας. Ρε που τρώω μελομακάρονο από τότε που γεννήθηκα. Ο γιατρός αντί να μου κάνει τουκ-τουκ να αναπνεύσει, μου πέταξε ένα μελομακάρονο στο στόμα. Κόλλο στο παιδί. Δεν ήταν μελομακάρονο. Και να συμπληρώσετε στο description τη φόρμα που έχουμε με τα στοιχεία σας για να κερδίσετε. Δηλαδή να συμπληρώσετε τη φόρμα. Είναι η φόρμα και την παίρνετε και τη συμπληρώνετε. Στη φόρμα. Δεν έχω με τι να σε γαμίσω τώρα, ρε μαλάκα. Βέβαια, πού να έχεις. This backfire. Έπρεπε να είμαι πιο γρήγορος. Και πάμε να ξεκινήσουμε να καλωσορίσουμε τον συντάκτη της εκπομπής. Εγώ έχω να πω το εξής, επειδή τελείωσε η χρονιά και αυτά, θέλω να σου κάνω ένα δώρο. Εγώ δεν σου πήρα τίποτα. Σιγά μην μου παίρνες. Θα μου πάρεις το βράδυ όμως. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ηλία. Εγώ σου πήρα 2 μπάλες. Δηλαδή αρχίδια, απλά δεν βρίζω. Έτσι όπως το κρατάει, έτσι ακριβώς μπροστά δεν ταιριάζει και το χαμόγελο που έχει. Έχεις Κοίτα, ανάποδο τον οικείο. όχι το χαμόγελο ταιριάζει γι' αυτό. Παρατηρήσεις πόσο μοιάζουν. Για να ξεκινήσουμε τις εταιρείες, βγάλει λίγο μαγιά από το ντουλάπι. Και να βγάλω λίγο μαγεία. Έχω εδώ λίγο μαγεία, Ηλία. Πρέπει να σου τη βάλω λίγο, μισό Βάλε, λεπτό, βάλε. σκύψε. Γύρνα. Τι είναι αυτό? Το έχω ξεχάσει ότι υπήρχε αυτό. Γύρνα, τι είναι αυτό, έλα τώρα που δεν ήξερες. Αυτό είναι μπετό. Ναι, δεν γίνεται. Λοιπόν, παιδιά, να χρησιμοποιείτε οι άντρες το δεξί σας χέρι γιατί το έχετε δουλέψει και θα γίνει δουλειά. Άμα είναι αριστερόχειρας κάποιος, Άμα είναι. Πώς τον παίζετε η αριστερόχειρα, μαλάκα. Στείλτε μου ένα μήνυμα. Δεν φεύγει το χέρι σας έτσι από εκεί. Μας τώρα! έλα. Μπορώ να ρίξω κανένα μπετό μέσα, κάποια Έλα, λαϊκή. κοίτα τη βρήκα. Μα αυτό ξύνω τα αρχίδια μου. Τόσο άντρας είμαι. Τόσο μικρά είναι. Και αυτό. Ωραία, έχει μείνει όλο το ξύσμα το Να, και λέγατε ξύνο το σύνορα, ρε μαλάκα. Όταν το κάνω στα αρχίδια μου πιάνει. Και θα βάλεις μέσα βανίλια. Μπορείς να το βάλεις στον κόλλο σου λίγο. Φυσικά και όχι. Ωραία. Είναι πολύ καλό. Μπορείτε να πάρετε το ρόβαλο. Μην μου το χάσετε και το βάζω στον κόλλο του Ηλία κάθε βράδυ. Θα έχει όλα τα βήματα του μουσακά. Αντί για κοιμά θα έχει γύρω μπεσαμέλ τζατζικιού, τηγανιτή πατατούλα, μελιτζάνα κολοκύθι. Κανονικά το είχε ο μουσακάς. Το έχεις! Συνέχισε λίγο ακόμα. Πρέπει να κάνω άκρη. Μαλάκα. Όπα, παιδιά, αυτό έπεσε από τον κόλλο του Φουντούλη. Όταν κουνιέται πολύ, φεύγουν πράγματα. Παίρνει το κινητάκι σου. Αυτό που βλέπει το πορνό μέσα στην τουαλέτα. Σβήσει το grinder. Φαίνεται, Ναι. Σκατά. Εδώ θέλω να δείτε, είναι πάρα πολύ χρηστικό αυτό. Το βάζει εδώ, του κάνει και 2 τρύπες και είσαι πόπα. Και δίνει. Και δεν σε νοιάζει. Άντε γαμίσου μαλλιάτσι! Λένε με το καριολίκι. Γάμα το. Το κεφάλι βγάλε. Πού μαλάκα πάρε. Το κεφάλι βγάλει, ξέρω λίγο τι λέει. Παιδιά έχει μάθει να κόβει φέτες. Αυτό που είναι πολύ χοντρό, ο σαν την πούτσα μου να το κρατήσω. Και να το περάσω κάτω. Έτσι! Το είδες ρε μαλάκα αυτό. Αυτό θα κάνω στο μικρό στο πουλάκι άμα συνεχίσει τα αστεία αυτά. Σιγά με το πετύχεις έτσι. Έλα τόσο μικρό που είναι. Βάλε, βάλε. Πάρ' το ρε. Βάλε γιατί η μελιτζάνα το ρουφάει το λάδι. Πώς ρουφάς εσύ? Τις πούτσες! Να λέτε στις κοπέλες ότι ξέρετε να κόβετε λαχανικά, το γουστάρουν αυτό οι γκόμενες. They dig it, δεν ξέρω γιατί. Έτσι το είπα, δεν νομίζω να dig it. Καλύτερα να της πείτε ότι έχετε μεγάλη πούτσα. Στο φουντούλι πιάνει αυτό. Τώρα δεν ξέρω στις κοπέλες τι πιάνει. Όσο γυρνάει εγώ θα φασώνω με το μωρό μου. Όχι τώρα, όχι τώρα, σκοπεί, όχι τώρα, όχι τώρα. Λοιπόν, μέχρι τότε θα βάλουμε αυτό στο πουλί μου. Λίγο μεγάλο δεν. Πέφτει λίγο μεγάλο. Για εξήγησέ μας τώρα εσύ τη διαφορά ανάμεσα στο φρούτο και το λαχανικό. Το φρούτο μπαίνει στον κόλλο του, το λαχανικό το τρώμε. Λοιπόν, έλα έτοιμες. Στρώστε στο μπάτο του τάψιου. Τον πάτο σου.
Σαλμονέλα. Τώρα που το μάθαμε όλα σαλμονέλα κάνουν. Όλα έχουν σαλμονέλα. Τη φλαμίδια. Κλείνε τις τρύπες. Κλείνει τις τρύπες, ρε μαλάκα. Μια ζωή κλεινοτρύπες. Δίνουμε τα κολοκύθια πάνω από τις μελιτζάνες και τραγουδάμε τον εθνικό ύμνο των Ζουλού. Τη χιλή. Ο οποίος πάει κάπως έτσι. Είμαι Ζουλού και πηγαίνω στο Ζουλού σχολείο και τρώω ανθρώπους γιατί είμαι κανίβαλος ή τουλάχιστον έτσι είναι το στερεότυπο και βιάζω το φουντούλι. Αυτός είναι όντως ο εθνικός ύμνος του Ζουλού. Και μετά λέει σε γαμάω ρε φουντούλι, αλλά παίζει τράπα από πίσω. Ωραία. Τι, Λοιπόν, θέλουμε το delivery. Μόλις ήρθε, ζεστό. ζεστό μέσα από τον κόλλο. Τι, Πάτα του μερικές καλές. θα του πάτησω μερικές καρδές. λέει. Όχι τέτοια. Του πάτησα μερικές καρδές, φιλέ. Οποποποποπο. Δεν θα χωρέσει τίποτα άλλο. Μην ζητάει. Θα χωρέσει πούτσα μου. Τι κάνει. Εσύ το Πρωτοβουλία, μαλάκα. Εσύ το πες να το βάλει. Του είχα πει ότι κάποια στιγμή θα μπει. Θα το κάποια στιγμή θα μπήξει στο ακογό, βερεσέ παλιρεύτε. Παίξτε μου λίγο ακόμα τον μπούτσο και θα δεις τι έχει να γίνει. Θα φύγω με τον Άγιο Βασίλη μου. Κάικα μαλάκα φουντούλι, κάικα, συγγνώμη ρε μαλάκα. Ρε ξεκολλάτε λίγο το κεφάλι σας. Και τι κάνω τώρα κατεβώ. Τώρα πραγματικά το βάζεις στον κόλλο σου. Μαλάκες, να σας πω κάτι στο ανακάτεμα. Έχω γίνει world champion. Άμα γίνει Ολυμπιακό άθλημα, θα κατεβαίνω με τα χρυσά. Συνέχεια και θα λένε καλό μαλλιάτσι, μήπως είναι τον παρισμένος. Και θα σου πω, όχι παιδιά, από μικρός τον έπαιζα πάρα πολύ. Και το δεξί μου χέρι γίνει φωκοβόλο. Φλόκια βόλο. Πετάει τα φλόκια, κατάλαβες το πιασες. Φτιάχνω λέξεις. Εγώ και ο Αλέξης, όπου έχω πάρει φτιάχνω. Να σου πω, δεν είναι καλό να. Το αυγό τώρα το παίζω και δεν το παίζω. Αλλά λέω, να μην το Εγώ το παίζω σίγουρα. Μπορώ να σου δείξω κιόλας. Λοιπόν, αυτή η συνταγή έχει μέσα κρεμμύδι, τζατζίκι. Έπρεπε να ρίξουμε τι, και μια κουράδα μέσα για να μην φασώσει ποτέ. Λοιπόν, έλα, ρίχτα. Ρίχτα κάθε βράδυ τα ίδια μου λέει. Πάμε να κάνουμε λίγο food porn από την από εδώ πλευρά χ. Σκατά. Πάμε! Oh shit. Shit man. Ναι. Θα χυθεί όλο έξω. Ναι, απ' έξω θα τρέξει. Φτάνει. Βάζει δάχτυλο. Συνέχισε. Ναι, κάτι έλεγε. Λοιπόν κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα του διαγωνισμού. Όσο σας κάνω διαγωνισμό θα σας παίξω το όργανο του My People. Μαλάκα, πρέπει να έχει κάτι εδώ μέσα. Ζωντανό. Έναν Ινδιάνο. Ποιος έχει 2 μέτρα κουτσάρι, μαλάκα. Άκου λίγο, την αφήνω στο τραπέζι έτσι. Τόσο βαριά είναι. Για έχει κομμάτια κάτω, το νιώθω. Όταν σου έλεγα στρώσε τις πατάτες και τις μελιτζάνες μου Εγώ όταν σου έλεγα να κάνεις αλλαγή φίλου για να μην κάνεις χλάπα όταν σε πηδάω. Με έγραφες. Θα κάνω αλλαγή φίλου και θα αλλάξω εσένα. Αυτό πόνεσε. Η αλήθεια είναι ότι για να σερβιριστεί ο μουσακάς πρέπει να κρυώσει λίγο, να πιάσει θερμοκρασία για να κόβεται ωραία κομμάτια. Το έτσι μου. Βρε Κώστα, πολύ ωραία φούστα βρε. Σ' αρέσει. Πολύ όμορφη. Τι έβγαλα τον κόλο σου. Αυτό είναι λάχανο. Ναι, Αγάπη μου, συρρήγνωσα τα λάχανα. λάχανο μποντσάι. Γιατί είναι τόσο μικρό το αρχιδάκι στο μικρούλι. Το μπουτσουμπουτσούνι. Το μπουτσουμπουτσούνι αρχιδάκι το κουντούλι είναι Τα αυτό. αρχίδια πόσα είναι? Πόσο είναι τα αρχίδια μου, έχουμε εδώ κάποια μπάλα του bowling. Α, εννοείς γεμάτα τρύπες. Και επίσης γιατί ξέρεις πόσα είναι τα αρχιδάκια του φουντούλι. Τα έχω δει. Υπό ποιες συνθήκες. Λάθος. Ξαναπέσω ότι δεν με ρώτησε ποτέ αυτό. Ξηρή καρπή. Ξηρή όπως η Όλο. σεξουαλική ζωή του φουντούλι. Εντάξει, δεν έχει κανένα νόημα γιατί το μοτέρ δεν δουλεύει. Αυτό που έκανε. Α, το μοντέρ δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει. Μέσα στην μπάμπα μου τα σκάσε! Και δεν είναι η πρώτη φορά που γίνεται. Πέρε. Παιδιά, ο Πουσταράς που τον βρήκε ρε μαλάκα, μπράβο του Δηλαδή τον είχα και τελείως καθυστερημένο. Ποτέ δεν είχα φίλο ψάρι. Εκτός από μια γοργόνα που δεν είχα την κάνω, μόνο με τσιμπούκο. Και ισπανικές. Δεν είχε βυζιά. Ήταν γοργόνα άντρας. Φέρε το πράσινο κοπί Ναι, σαν το αρχισυντάκτη. κάνω, το Εκεί είναι πίσω από το κολαράκι σου. Έχει πάθει αιμονή ρε μαλάκα με το κολαράκι τώρα. Ναι. Τι είναι αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω γιατί, μου αρέσει. Το εστραγκόν έρχεται από τη φύση και μεγαλώνει στο χώμα. Δεν κολακεύεσαι καθόλου που έχει πάθει μονή με το κολαράκι σου. Όχι. Αυτά ψηλό. Τι μανία έχετε ρε πούστη εσείς της κουζίνας με το ψιλοκομμένο. Λες γιατί δεν το καταπιείς μαλάκα.
Όταν στα χύνω μου λες τι ψιλοκοψετά. Σήμερα τα παίρνεις. Είσαι τα περνά από κάνα σουρωτήρι. Ψιλόκοπε ρε. Εντάξει είναι ρε μαλάκα που του λιβερά, αλλά εντάξει μας βλέπουν και παιδιά που στα αρχίδια τους. Ο Μανιάτης κάνει Ολλανδές, κοίτα εδώ, κοίτα. Μαλάκα αυτό μυρίζει ωραία. Όταν τον γνώρισα ήταν μαγειρικά τόσος. Και τώρα ακόμα τόσο τον έχει. Τα κάτω, αυτό είναι. Κάνεις ένα φιλέτο. Πιο μέσα. Πιο μέσα. Πιο ναι. Πιο μέσα Κώστο ρε. Πιο μέσα δεν είναι η πρώτη φορά που το έχουν ξαναφωνάξει. Τρίβεται το μαχαίρι στα κόκαλα και μου έχει γαμηθεί ψυχούλα, ρε. Μου έχει γαμηθεί ψυχούλα. Έχει έρθει ο Ενρίκη από πάνω και μου κάνει την ψυχούλα έτσι. Κάτα αυτό. Και βάλεις τον κόλλο σου. Όχι, όχι. Και Μόλις σε λίγο θα το γυρίσει πλευρά. μόλις σε λίγο θα το γυρίσει πλευρά. Λοιπόν, επίσης, Ναι. πάρε αυτό Ναι. και τσίμπα να αρχίζει. Μπούμ ρε μαλάκα. Κάθε φορά πιάνει. Κάθε φορά με πιάνει. Εντάξει, μπορούσαμε να το καθαρίσουμε λίγο το τηγάνι, αλλά βαριόμουν. Death by Domatini. Ελαφρόπιτσα. Μ' αρέσει που πήραμε και τρέφει. Βαριόμουν. Ελαφρόπιτσα. Ούτε καν. Ένα slow clap εδώ. Λοιπόν, τι κάνω τώρα, το βάζω στο κολαράκι σου. Ρίχτω. Πού? Μέσα. Εδώ μέσα. Ναι. Ναι. Μαλάκα, έχω τρελαθεί. Τι άλλο όμως, γιατρεύει κάτι κακό αυτό. Κάνα. Είσαι σίγουρος, μόνο τόσο νερό. Τόσο λέει, ναι. Θες να βάλεις λίγο ακόμα? Ναι, να γίνει βάλει λίγο σφιχτά. ακόμα, βάλει λίγο ακόμα. Λίγο πιο σφιχτά, σαν τι. Λοιπόν, βάζουμε λίγο ακόμα νεράκι. Σαν την κορονοϊφίδα σου τώρα πεις. Λοιπόν, από τι είναι αυτός ο κοιμάς? Χοιρινός. Στην πούτσα μας το πετάμε μέσα. Πάω! Και μετά. Εδώ είμαστε μαγειρικοί. Μόνο τα άσπρα, έτσι, όχι τα πράσινα. Τα άσπρα μόνο. Η γεμάτη υπονοούμενα εκπομπή μας ρίχνει το ψιλοκομμένο κρεμμύδι εδώ. Λοιπόν, τι θα γίνει ρε μαλάκα με το κολοκρεμμύδι σου? Φτάνει πια. Δηλαδή, τι έχω κάνει και το πληρώνω εδώ. Κάτι φλόκια έχουν τα γυαλιά μου πάνω τώρα. Εντάξει, συνηθισμένο δεν είναι. Έτσι. Ηλία δεν έπρεπε να βάλουμε και λίγο τρίμα φρυγανιάς ή όχι. Όχι. Λίγο τρίμα πούτσα θα σου ρίξω εσένα. Αυτό θα ήθελα να το δω. Ωραία. Θα το κανονίσουμε. Κλείνε τα χέρια σου και φέρε το μπαστούνι του baseball. Δεν το έχω εδώ, το έδωσα. Αλήθεια. Να το βάλεις στον κόλλο σου. Και φύσα. Αφήσω από πού προς πού. Από πάνω προς τα κάτω. Έτσι το κρατάς. Έτοιμο ήταν να φύγει. Γεννάει. Δεν έχει συνηθίσει να ροφάει μόνο το παιδί. Ιστανή κάνει τελείως. Έλα. Λοιπόν, άκου τώρα. Παίρνεις ένα-ένα και τα περνάς πρώτα από αλεύρι, Ναι. μετά από αυγό Και μετά τον κόλλο σου. και μετά από φρυγανιά. Και πού τα βάζω. Πάλι εδώ. Κόλλος. Δεν έχουμε άλλα πιάτα πουθενά, έτσι. Πότε θα σε φύρουμε αυτά. Την κολάρα σου. Πάει κανένα πιάτα με σπανακίες. Ήρθε η ώρα του διαγωνισμού. Εδώ, στην κουζίνα μου, στο μαλλιά της cooking. Powered by info.gr λοιπόν. Και έχουμε κάτι πάρα πολύ special για εσάς αυτή τη φορά. Όχι την πούτσα μου. Γεια σας! Τι κάνετε! Μπήκε αυτή η μαλακία του στο μπούτσο. Ή μεγάλωσε το κεφάλι μου, το μπουτσοκέφαλο. Ένα ακόμα μαλλιά της cookie λοιπόν, powered by info.gr online delivery. Και είμαστε εδώ όλοι παρέα μαζεμένοι. Μόλις σταματήσαμε μια τεράστια παρτούζα που κάναμε, ντυθήκαμε να κάνουμε και κανένα γύρισμα, όχι μόνο πουτσα. Και πάμε στη συνταγή μας. Βάλε μέσα στο μπολ 3 κρόκους αυγών μόνο. 3 κρόκους για την πλάκα μου! Άνετα. Καταρχήν θέλω να με δείτε έτσι. Κοίτα. Κάθομαι έτσι και παίρνω παραγγελίες. Τι θα πείτε, τι θα πάρετε. Και ταυτόχρονα το παίζει έτσι. Ναι. Τι κάνω τώρα εδώ, δεν μπορείς να ξέρεις. Όλοι Παίζω το ξύνο. Όλοι Παίζω! ξέρουμε. Λοιπόν, 3 κρόκους αυγών. Μεγάλη κίνηση με τα χέρια. Καθαρίζω αυτό, κοιτάξτε, ναι, γιατί λίγο. η καλή νοικοκυρά είναι δούλα και κυρά ενισή. Ούτως ή άλλως, όταν μαγειρεύετε και έχει κόσμο όπως στο σπίτι, να είστε λίγο καθαροί. Μπορεί κανένα κομμενάκι από αυτό να σας γουστάρει eventually. Και να λες, μήπως ρίξω κανένα. Πέος. Στην κοπέλα αυτή. Χτύπα. Χτύπα. Μέχρι να σπρίσουν. Αφού το ξέρουμε, σ' αρέσω και μ' αρέσεις. Υπάρχουν οι κατάλληλες. Αυτό είναι το soundtrack του κουμπλού, το αποφάσισα. Κατάλληλες προϋποθέσεις για να σου ρίξω την πουτσα μου εγώ. Έχω πάρει καπότες και δεν θα γίνω εγώ πατέρας. Θα χύσω μέσα στην καπότα και δεν θα κάνουμε παιδί. Έτσι πρέπει να βγει αυτό το κομμάτι. Αυτή η συνταγή έχει κάποια βήματα, είναι λίγο βαρετά στην αρχή, αλλά στο τέλος σου έχω το καλύτερο. Μη μου σποϊλάρεις. Δεν σου σποϊλάρω τίποτα. Ναι, αλλά πιάσεις και το χέρι μου και είναι και το καλό, αυτό που την παίζω. Φαντάσου Εντάξει. πόση ώρα είμαστε εδώ πέρα. Πάρε το τέτοιο, θα Το σου κόλπο ρίχνω μου. πολύ λίγο και χτύπα κατευθείαν. Χτυπάω ήδη, μαλακά.
Αυτό είναι πολύ σκληρό. Σαν την πούτσα. Γρήγορα. Αυτή τη στάση που έχω πάρει, αυτή πρέπει να έχει. Είναι λίγο πούτσος μπροστά και να είσαι σε επιθετική θέση. Μην ρίξει και κανένα, να φύγει και κανένα. Κατάλαβε. Δεν βάζεις πάντα την κάμερα, γιατί πετάγονται. Φλόκια πετάγονται! Αγέννητα παιδιά. Όπως τα αυγά. Τα αυγά είναι φλόκια. Όχι. Συνειδητοποιείς. Όχι, τα αυγά είναι περίοδος. Fuck it, σταματάει αυτή η συζήτηση εδώ. Παίζει να ήταν πολύ μικρά τα αυγά, Πολύ μικρή είναι η πούτσα σου. Παίζει και αυτό. Λοιπόν, ακούστε τι γίνεται. Ήρθε η ώρα να λάμψετε. Ήρθε η ώρα να βάλετε τη φαντασία σας να οργιάσει όπως οργιάζω εγώ πάνω στο φουντούλι τα βράδια. Finger pistols. Δεν είναι ένα τσιγάρο. Ω, μπάντας! Ω, μαλάκα. Ταντανταν! Λοιπόν, εγώ είμαι πιο μπάντας. Θα κάνω περιτομή στο πουλί μου με αυτό. Μαλάκα. Θα το σκότωνα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα μαλλιά της Cooking που ζει επικίνδυνα. Παίρνουμε από το πάταμα το μαχαίρι και στην πούτσα μας. Δεν μας είδε κανένας. Παραλίγο να χάσει τα αρχίδια σου. Αφού ήμουν γυρισμένος πλάτη. Πια. Να πάω να γαμηθώ κρεμμύδι ρε μαλάκα. Έλα, είχα καιρό να σου βάλω. Ρε φίλε, γιατί έχουμε χειρομομβίδες στο στρατό, να βγάλουμε κρεμμύδια. Είχα καιρό να σου το βάλω. Το πετάμε στον άλλο. Και επίσης είχα και καιρό να σε βάλω να κόψεις κρεμμύδι. Λοιπόν, σκόρδο. Πάλι τα αγαπήσουμε. Λες και χωρίς ελπίδα. Λοιπόν, άκου. Classic. Το ginger. Ναι, για να μην καταλαβαίνεις τις τρίχες. Όπως θα σε γαμάνε τα πράγματα. Χθες δεν ήταν πρόβλημα αυτό για τον Ηλία. Κοίτα πόσο χοντρά τα κόβει, κοίτα. Χοντρά σαν την πουτ. Όχι. Ναι, πού την βρήκα το αυτή. Κοίτα, καπότα της άλλης πιπεριάς. Γύρνα. Μαλάκα την έσκησε. Ναι ρε φίλε, πάρ' το. Κανένα σε γλιτώνει. Αυτό ψήσιμο. Σπρώχνω το γύρω-γύρω να πηγαίνει στα τυχώματα. Που δεν είναι η πρώτη φορά που το έχεις ακούσει αυτό. Ναι. Εσείς τι έβαλε ρε λέμε το μαλάκες, walk. ξέρετε. Ναι, ξέρουμε. Το walk είναι κάτι ή το λες απλά έτσι. Walk λέγεται αυτό το τηγάνι, με αυτό το σχήμα. Θέλει δυνατή Τι φωτιά μαθαίνει κανείς, να το ε. αγκαλιάζει και να ψήνεται και στα τυχώματα. Δεν βλέπει telemarketing. Όχι. Καλά, μερικές φορές μετά τις 3 όταν έχεις παίξει βλέπεις τηλεμάρκετινγκ. Αυτή η τεχνική λέγεται stir fry. Πώς λέγεται. Stir fry. Πες το ρε μαλάκα γιατί λέγεται stir fry. Γιατί είναι γρήγορο τηγάνισμα. Όχι, επειδή είναι να ανακατεύεις. Στήρ. Είναι και το στυλ, εντάξει, είναι στην ουσία. Όπου όλοι οι ξερόλες μαγειρεύονται, εδώ έχουν μαζευτεί. Αλλά χωρίς να τηγανίζονται. Δεν του φάνε λάδι, ρε παιδί μου. Θέλει γρήγορο. Του φάνε πούτσο. Παίρνουν διάφορα. Τώρα μου έδωσε πάσα ρε φίλε από τη σέντρα. Δεν θα μείνει τίποτα μέσα σε λίγο. Δεν θα μένει τίποτα μέσα, έτσι λέω κάθε βράδυ. Σόγια ρίχνω. Όχι ακόμα, άστα λίγο να μαραθούν. Να μαραθούνε σαν την πούτσα σου. Σήμερα μέσα στην πάσα με έχει. Έριξε πολύ μαλακία μέσα αυτός. Όχι, ρε, μια χαρά το Μια βλέπω. χαρά είναι, απλά έχει παραβράσει. Εσύ που ξέρεις ρε μαλάκα. Σκηνοθέτη, άμα είναι μια χαρά. Επίσης ρε μαλάκα δεν έχει αρκετή σόγια. Πολύ λευκό το βλέπω. Έπρεπε να μαυρίσει από τη σόγια. Έπρεπε να μαυρίσει όπως η πούτσα. Απ' τη βρώμα. Ήθελε λίγο. Όχι τη σόγια. Σερβιρέτο. Όχι εκεί μέσα. Εδώ μέσα έχει κάτι. Γιατί είχαν πέσει και ασπράδια μέσα και τέτοια. Όταν έσπαγε τα αυγά του πέφταν διάφορα. Ρε, για να βάλουμε τη. Το ξέπλυνε λέει. Ξέπλυνα, λέει. Και έχει περίοδο μέσα ξέρω. Μαλάκα, κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Όπου πάει το τηγάνι. Ναι. Ναι, δεν το Δικό σου είναι. Ναι. Στην πούτσα μας. Τι φλόρικη κλακέτα ήταν αυτή ρε μαλάκα. Δεν υγρά τα χέρια μας, σαν και τα δικά σου. Πάμε. Πάμε! Πάρα πολύ μαλάκας. Είναι κόπανο το παιδί. Ρε μαλάκες, ήθελα να πούμε όλα. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο μαλλιά της Cooking. Γαμώ το σπίτι έσπασε το δάχτυλό μου. Δεν θα γυρέψει τώρα. Ναι, ναι, καμία διαφορά. Δεν θα μπορώ να δαχτυλιάσω τον κόλο σου φουντουλή. Ξεκινήστε. Ακούγεται πάρα πολύ promising, αλλά ακούγεται πολύ. Όχι, κοιτάξτε, έχουμε και το πουλί του φουντούλη σε live site. Τσίτα καλωμένο. Ναι, εγώ όπως ανακάλυψα μέσα στις πατάτες ότι έχουμε και τον κόλλο του μαλλιάτσι. Λοιπόν, Είναι και λίγο χεσμένο. για εδώ. Ναι, είναι επειδή δεν σκουπίζω, παιδιά, τα κρατάω για να κάνουν μάκα. Αλλά τι θα με βοηθήσει ενεργά σε αυτή Ναι, την εννοείται. τέτοια. Πάρε αυτό και βάλω στο. Too soon, too soon. Πάμε. Έχουμε μια κοπέλα εδώ, την Κλέρι, η οποία όταν το είδε πρώτη φορά είπε αχ, μια ωραία καρδούλα. Σε κάνετε. Να η πραγματικότητα, παιδιά. Ρε, τι με κοιτάς, κοίτα από εκεί λίγο. Έχει και το χώμα πάνω, όπως τα δικά σου κανονικά.
Είναι πλήρως εξομοίωση. Όχι, κοίτα, δεν μοιάζει λίγο με κολοτριπίδα αυτό αρετή. Δεν μπορείς να διαχειριστείς την κολοτριπίδα, φέρε το αρετή. Ο μάγκας θα σου κάνω λεύκανση. Πάρ' το, ολόκαυτο. Μαλάκα, είμαι καλός. Αρετή, σε ευχαριστώ που να παίρνεις τηλέφωνο να το πεις και στις φίλες σου. Μα θέλω καμιά λεύκονση. Λεύκονση chips. Όχι. Αυτό. Αυτή η επιφάνεια να κουμπίσει, όχι η άκρη. Πατάτες που λέει. Του λέει πατάτες. Μάστορι! Καρέκλες, τραπέζια, μαντεμένιες, καρέκλα, Έλα παγκάκια. με κανένα κιλό ακόμα, πλάκα, έτσι. Αφού ένα είπες. Κάνα κιλό πουτσα θα σου δώσουμε τώρα εσένα. Σκάσε! Μην ακούς αρετή εσύ. Πουτσα είναι ένα πουλί της Ανδαλουσίας. Που τα τρώνε με το κιλό. Ειδικά ο Ηλίας. Μην δει πουτσα Ανδαλουσίας, με τεμούρι πέφτει. Παιδιά, ξέρετε τι, αυτό το εργαλείο μπορείς να το κάνεις και σε διάφορα πράγματα. Δηλαδή στον πρώην σου. Πας εκεί και του λες. Στον πρώην σου! Ποιος είναι ο πρώην σου? Ορμάν, γιατί ορμάν. Μαζεύτε αυτά εδώ τα τέτοια, έλα λίγο καθαριότητα στην κουζίνα. Καμιά πίπα θέλεις, φίλε? Την πίπα του βοσκού. Και πού να σταχώσεις το κολαράκι, άνοιξε το εδώ, σιγά. Πιο καθαρά είναι γαμό το σπίτι μου. Πάμε μας τώρα. Όπα, λιγάει, αυτό λιγάει. Πού το χωνό μας τώρα? Θα δώσω σακούλα. Ρε, είναι έξυπνο το παλικάρι, ρε μαλάκες. Έχεις παρατηρήσει ότι έχει ένα θέμα με τα κρεμμύδια, Τεράστιο, έτσι. γιατί του βάζεις κρεμμύδια συνταγές? Γιατί Γιατί έχει. όλες οι συνταγές έχουν κρεμμύδια. Τι να του βάζω δηλαδή. Πράγματα στον κόλλο! Να σου πω, αυτό το κρεμμύδι πρέπει να είναι λίγο. Ευχαριστώ, αρετή. Καταρχήν πιάνεις τα κρεμμύδια με το χέρι, ρε μαλάκα, γιατί το πιάνεις στα μάτια σου. Τα πιάνω την πουτσα μου για να την βάλω στο στόμα σου. Όταν έχεις πρόβλημα. Άμα έχετε αυτό το μέγεθος, θα πάτε αμέσως στο γιατρό. Αν έχουμε αυτό το χρώμα, Φυσιολογικό είναι. Το μέγεθος είναι που είναι το πρόβλημα. μάλιστα. Καλά, εδώ δεν το συζητάω. Εδώ έχεις φύγει κατευθείαν θανατική ποινή, μαλάκα. Αφού είναι ίδιο μέγεθος, σωστό είναι. Ναι, είναι πολύ κόκκινο. Α, να το χρώμα. Ή δεν τον έχεις παίξει πολύ καιρό τώρα. Ή κάτι έτσι. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο γαμάτα την έκοψα. Ω μαλάκα. Holy shit, μαλάκα, έτσι δεν μπορείς να το κάνεις κάτι αυτό τώρα, να το βάλεις στο κλειδιά σου. Μπορεί να το βάλεις στον κόλλο σου. Το βάλεις στον κόλλο σου, ναι. Μας τώρα πού τα χώνω αυτό στο κολαράκι σου βαθιά. Βάλε τα εδώ μαζί. Εδώ μέσα. Εδώ μέσα. Αρετή. Αυτά που λέμε δεν είναι ευρυσίες, είναι προσευχές στα αραμαϊκά. Σε ποια χώρα τα έλεγαν τα αραμαϊκά? Σε αυτά που ήταν η μάνα. Έλα σκάστε ρε. Είναι εδώ η ξένη κοπέλα, θα μας περάσει για τίποτα ανώμαλους. Η Ελληνίδα είναι. Και... Δώσ' και μια μαντινάδα για τα κριτικά μαχαίρια. Το μαχαίρι του το πήρα και το έχωσα στον κόλο και ο Ηλίας φώναζε όλο το βράδυ γιόλο. Δεν ήταν πολύ καλή. Μα λέει στην Κρήτη θα σε πυροβολούσαν για τέτοια. Γιατί δεν είναι καλό, επειδή έχει το γιόλο μέσα και είναι Ναι, το ξενόφερτο. γιόλο δεν ήταν Αυτό σωστό. ήταν. Ωραία, και φώναζε όλο το βράδυ, βάλ το όλο. Καλύτερο, πιο ελληνικό. Λοιπόν, θα πας και εσύ, Σιγά ρε μαλάκα, έχω πάει χειρότερα. Ναι, Όπως πούτσους! Νάτος, Παιδιά, εδώ είναι ο επαγγελματίας. Τι έκανε, Έλα μία, να το δούμε να γίνεται. Πράσο. Α, το ξέρω το πράσο, το έχουμε δει και σε μια παλιότερη Για να συνταγή. δούμε. Είναι αυτό που έχεις βάλει στον κόλο σου. Θα βρείτε ποιο είναι. Η αρετή μου λέει αυτό είναι. Ναι, αρετή, Ναι, είσαι πάρα πολύ κοντά. Ναι, Είναι αλλά ο απέτυχες δεύτερος- παταγωδός. δεύτερος ξάδελφος του πράσου. Μήπως δεν έχει πράσο. Έχει πράσο και κοίτα στο κολαράκι σου. Ψάξε. Λάδι, κατσαρόλα. Πόσο λάθος. Γίνεται Ρίξε. μαλακιά. Να γεμίσει ο πάτος. Δεν μου το ακούς πρώτη φορά. Είδες που σου είπα ρε μαλάκα, ποιος τα γαμάει τα λαχανικά, κάτι πρόβατα και κάτι αγελάδες τρώνε λαχανικά. Πέσανε και τα μισά. Βέβαια Θα μαραθούνε, ρε. τρώνε και καμιλοπάρδαλης. Που οι καμιλοπάρδαλης είναι γαμό τα ζώα. Γιατί? Γιατί κοίτα τι λαιμό έχει μαλάκα, κάτι τα ξέρει παραπάνω από σένα με το ίδιο λαιμό. Δεν το είχα σκεφτεί. Καταρχήν μαλάκα μόνο για να καταπιεί μαλάκα. Κάνει μια μισή ώρα. Μια μισή ώρα, οπότε δεν τα καταπίνουν αρετή. Μέχρι να κατέβει έχει κρυώσει τα πράγματα. Σωστό. Εγώ άλλο εννοούσα όμως. Ναι. Άλλο καταπιεί ήταν στο μυαλό μου, αλλά είσαι και 20 χρονών και θα πάμε φυλακή αρετή. Με 20 χρονών δεν πας φυλακή, με 15 πας. Πού το ξέρεις εσύ. Ω μαλάκα, θέλω στη κάμερα. Τι κάνουμε ρε μας τώρα. Βάλε και λίγο σκόρδο μέσα. Όχι σκόρδο ρε Ηλία και εγώ να βασώσω.
Νησέρνη καραβί. Το μόνο νησέρνη καραβί και δεν το έχει καταλάβει, κάτι τέτοιο λέει. Ηλία, είσαι πολύ καλό αυτό. Μπορεί να γίνει τίποτα αρχισυντάκτη μαγειρικών εκπομπών. Λίγος. Το έχει κάνει λίγο για τα μουνόλερα. Για τα μαύρα νερά του μουνιού του έχεις κάνει. Λοιπόν, έλα, σου έχω κάνει μια τρύπα. Τι θα γίνει, ρε μαλάκα, θα μου πέσει, δεν θα μου πέσει. Θα σου πέσει. Το ξέρω, πάντα μου πέφτει. Σου έχω ανοίξει μια τρύπα. Να το βάλω έτσι. Δεν είναι πρώτη φορά. Το ακούς. Που τα ακούς, πάρτα. Γιατί και κοιμάς, άκου να δεις πώς γλυπάει τώρα. Έχουμε να δώσουμε δώρα σε αυτήν την εκπομπή. Ναι. Πολλά δώρα, έχουμε χύτρες, έχουμε. Όχι μαλακίες λέω. Το ego.gr είναι μαλάκα και το comedy lab. Φαΐ θα φας! Τους από πουτσο. Μου βγήκε η ποδιά από την κάβλα. Άμα είχες κάβλα θα είχε μείνει ποδιά όρθια. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες. Επίσης έχει με ζούρα από πίσω το βούτυρο. Άσε το διάολο. Για να κόβεις ακριβώς τα κανάλια. Στη πούτσα μου, ρίχνω εδώ ακριβώς. Σηκαίνεται και το γάλα. Όχι ρε μαλάκα, τα 125 και αυτά με αγχώνουνε. Μπράβο μαλάκα, 146 να το ρουφήξουμε. Με καλαμάκι. Αλήθεια. Σε χαλάει να το ρουφάς, Επόμενο υλικό. Πώς σου φάνηκε, ποιος γαμάει εδώ ρε μαλάκες. Σήμερα πρέπει ακούς. να είναι. Πόσο χρόνο είσαι Ανθή? 19. Μα τη γαμίσαμε. Σε το πάμε να πάμε φυλακή. Άμα Λοιπόν, συνεχίσουμε έτσι, πήγαμε από τα 20 στα 19. Λοιπόν, αυτή η λέξη είναι πουτσα και κατοστάρι. κόλος είναι ξένη γλώσσα και σημαίνει λουλούδια και αγάπη. Εντάξει. Κοινόδοντας. Ωραία, ωραία. Πληκτρολόγιο. Όταν λέμε θα σου βάλω την πουτσα μου στον κόλο σου Ηλία Φοντούλη, σημαίνει ότι σε αγαπάω πάρα πολύ Πάρε ένα και παίρνεις λουλούδι. την αγάπη μου. Αυτό. Μην το φάσεις, θα πεθάνεις. Αμά, δεν είναι σαν κρέμα κάτι. Δεν αυτό το έχεις αυτό. Κρέμα σαν Όπως το στους πούτσους. Το έχεις πάει πολύ σωστά ρε. Εντάξει. Τι είμαστε ρε. Φτωχοί. Τι την κάνουμε, να την βάλουμε στο κόλλο μας. Μην ακούσεις, είπαμε κόλλο μας σημαίνει λουλούδια. Άνοιξε λίγο, όπως ανοίγει ο κόλλος του Φουντούλη, το λουλούδι εννοώ. Το λουλούδι. Κάμψε. Άλλη μια προσπάθεια σε τι, γιατί αυτό δεν πάει καθόλου καλά εδώ. Είναι πιστεύω, μάλλον δεν θα βγει αυτή η συνταγή, παιδιά. Βάλτε να δείτε καμιά τσόντα στο Pornhub. Τα φλόκια έχουν Άμα σου λέω, Άρα ωραία. και έχεις πάρει φλόκια. Έχεις δηλαδή. καμιά Πάρε τσόντα το στο φλόκια. Pornhub καλύτερα. Φίλε, δεν παίζει εδώ να γίνει συνταγή. Αυτό Κάτω στον κόλο σου. κάποτε ήταν έτσι. Αλλά πίστεψε στον εαυτό του και έγινε έτσι. Σαν το μικρό πουλάκι του Φουντούλη. Μια ζωή ήταν έτσι και μετά με την προσθετική. Παπαμ! Θες να δω και κάποιος να βάλει τη γλωσσίτσα εδώ μέσα να δούμε τι θα γίνει. Κολώνεις να βάλεις τη γλωσσίτσα σου εδώ πέρα, όπως και αλλού. Βάλτε επίπεδο όταν λέω τέτοια γιατί το κορίτσι είναι 19 χρονών μαλάκης. Να σου πω, αυτό μπορούμε να το βάλουμε εδώ ή θα κάει και θα πεθάνουμε όλοι. Ναι ρε, σιλικόνη είναι. Άρα οι γυναίκες με σιλικόνη μπορούν να ανακατέψουν τα βυζιά του σοκολάτα. Holy fucking shit. Εσύ Κωνσταντίνο. Πάνω το κεφάλι σου. Α, την άτιμη είναι. Ή δεν είναι ακόμα, από κάτω είναι υγρή. Υγρή και πούτσα. Καλά, συνέχισε να τη χτυπάς λίγο ακόμα. Αλλά μπορεί να κόψει. Όπως σου παπούτσα μου τα λουλούδια, Πρέπει να κόψεις τη βάση έτσι, πεπεπεπεπε. Ορίστε. Έλα ρούφα. Έλα ρούφα. Καταρχήν το λαστιχάκι το τρώμε. Ναι. Κόψε λίγο βασικά, όχι πολύ. Κάτσε κάνω έτσι, δεν μου πει. Κάπως το διπλώνω και το πάω στον κόλο σου. Ναι, όχι το. Πάρ' το ρε μαλάκα, πάρ' Ω. το το δάχτυλο την κλείτωσε παρατσάκ. Και όχι τίποτα άλλο, είναι το καλό δάχτυλο που δείχνω. Στον κόλλο του Φουντούλη. Στον κόλλο του κοντήλου μου βάζει βάζω την αυτό. κροθιά μου. Ωραία, μέσα, ρίχτα όλα μέσα. Ρίχτα όλα μέσα κάθε βράδυ τα ίδια και τα ίδια. Του λέω, μα είσαι σίγουρος, άμα μείνεις έγκυος, τι θα κάνουμε. Μου λέει, δεν πειράζει, θα μεγαλώσει το παιδί σου. Άστο και το βλέπουμε, εντάξει, έτσι κι αλλιώς λίγο να μαλακώσει. Το γκαζάκι. Να μαλακώσω όπως το πουλί μου κάθε βράδυ. θέλω να πει. Λοιπόν, τι κάνω το ψωμί Όλα εγώ. μαζί είναι κάτω έτσι. Δεν ήταν και πολύ καλό αυτό που πες έτσι, να μαλακώσει. Είναι πάντα μαλακό το πουλί σου, για πες μας. Εννοούσε το πουλί του Φουντούλη. Α, μάλιστα. Το πουλί μου μαλακώνει μόνο αφού σε γαμίσει. Παπύρο ο Ηλίας. Συνήθως δεν λέει τέτοια βρωμόλογα μαμά. Είναι καλό παιδί. Αυτό το μείγμα πού θα πάει στο κύμα. Ναι. Για πες. Πες. Στον κόλλο σου πήγε να πει. Αλλά δεν ξέρω γιατί το Ω, πέτυχες τι είναι αυτό? εξελισμένα. Όλα αυτά συμβαίνουν. Πάρε τα καρότα, έχει εκεί πέρα 2 καρότα. Και βάλτα στον κόλο σου. Πάλι καλά που το κατάλαβες. Αυτό τι κάνω. Το βάζεις στον κόλλο σου. Μέσα. Δεν κάθεται το πουρο, είναι πολύ μεγάλο. Σαν την πούτσα μου. Έχουμε πιπέρι κανονικό, όχι. Έχουμε πιπέρι πολύ βαθιά στον κόλλο σου, το έχω ξεχάσει από 2 επεισόδια πριν. Το δεξιά τώρα. Στο δεξί κόλλο σου. Το δεξιά τώρα πει. Μέσα στον κόλλο του Ηλία έχω κάνει σαλόνι. Έχω τόσα πολλά πράγματα. Σε λίγο θα το κάνω σαν IKEA. Θα πηγαίνω να παίρνει έπιπλα από εκεί μέσα. Ο κόλλος του Ηλία. Οι καλύτερες τιμές. Ηλία, έχω κολλήσει, έχω ξεμείνει από ιδέες. Ηλία. Ωραία, περίμενε.
Αναμενόμενο. Θες να μας πεις πώς γνώρισες την Princess? Ποια Princess, εννοείς την Πιπιπό? Α, Την είναι πι- την πιπιπό. Α, ξέρω πώς την γνώρισες. Την πιπίπωσες. Ξέρω γιατί είναι τόσο μικρή η κόμματα του μαλλιά της. Για να φαίνεται φυσιολογικός ο πούτσος του. Λέγεται Το βάλαμε σαν- όλο το κοιμά. Όλο το βάλαμε. Πέτα κάτω. Όλο αγόρι μου το βάλαμε. Όπως το βράδυ βάζω όλο το καρότο στον μπέλε σου. Τι περιμένατε, να ακούσετε κάτι ποιοτικό? Το βάλαμε εκεί το λάχανο να μαλακώσει. Σαν την πουτσα σου. Ναι. Αφού σε χύσω. Πήγαινες γυρεύοντας. Εδώ περίμενε. Πάνω στον οποίο θα στρώσεις τα μικρά ντολματάκια που θα φτιάξεις μετά. Γιατί αυτό Για να μην κολλήσουν. Για να έχουν ένα απαλό κρεβατάκι, ρε. Και για να μην αρπάξουν. είναι να αρπάξουνε, Πούτσα. βάζει πούτσους ο κόλλος σου. Πάντα πίνει ο κόλλος. Και πάντα κολλήσει του ντούλι. Ο δικός σου κόλλος βρωμάει. Το Ηλία μυρίζει λεβάντα. Τριαντάφυλλα. Μυρίζει ηλίσια παιδεία. Ναι, τώρα Γιατί ο κόλλος σου μυρίζει ηλίθια, παιδιά? Ηλίθια Γιατί παιδιά. η λύσια παιδεία μυρίζει και η γλώσσα του μαλλιάτσι. Λογότρινες! Το έπαιρνε. Είναι πολύ μεγάλο αυτό, πιστεύεις? Έχω δει και μεγαλύτερα. Δεν είναι η πρώτη φορά που το ακούς αυτό σίγουρα. Μου το έχει πει μια φορά που πήδαγα ένα γορίλα. Και μου λέει, έχω δει και μεγαλύτερο. Λέω, εντάξει, εγώ είμαι ως άνθρωπος. Όλα θα να τολμάς, ο Masterpiece. Στα τσιμπούκια κάστερ. Πάρ' το μαχαίρι από εδώ, να μου κόψεις κανένα χέρι και τα χρειάζομαι να σε δαχτυλώνω. Δεν χρειάζομαι εγώ. Και τώρα τι θες, και θα γλωσσοφιληθούμε μέχρι να αρρωστήσουμε? Όχι. Εντάξει. Ήθελα να δω πώς θα λειτουργούσε αν σου λέγε ναι. Τι εννοείς, κάθε βράδυ αυτό γίνεται. Έτσι. Όταν ήμουν μικρός έκανα προπόνηση με τα λάχανα. Και την τρύπα του κανά, massive. Να πάει Θα από όλες ακολουθήσουμε τη τις συμβουλή της εταιρείας και θα αντικαταστήσουμε το φουντούλι με μια πετσέτα. Καλύτερο θα είναι. Πάει την πούτσα του φουντούλι. Αυτό έχει κουκούτσια, αλλά δεν πειράζει, έχει μάθει να τα καταπίνει. Μπράβο, ρε. Καλό. Γαμάει σπίτια. Πάει στο σπίτι, δεν γαμάει έτσι. Κυρίες και κύριοι, φτιάξαμε ένα μαμαδίστικο φαγητό καλύτερα από τη μαμά σας. Ήρθε η ώρα να κόψω τα όνειρά σας στη μέση. Slack, το έκανα. Τα Τι θα κάνεις? στραβόκοψες, δεν ήταν στη μέση ακριβώς. Και πρόσεξε τώρα, αυτός που ακούστηκε είναι ο αρχισυντάκτης της εκπομπής. Τον έχουμε πάλι εδώ γιατί έχει το μικρότερο πουλί στον κόσμο και πρέπει να τον αγαπήσετε γι' αυτό. Έλα, Ηλία Φουντούλη. Έλα πήγαινε Θανάση. Έλα πήγαινε τώρα. Αρχισυντάκτη είπα. Ο σκηνοθέτης έχει ακόμα πιο μικρό πουλί. Α, έτσι μπράβο, να τα λέμε. Ο Ηλίας ο Φουντουλέιρος. Τι θες να κάνεις στο μπέικον αυτό? Κόφτω λωρίδες όπως είναι. Μισό να βάλω τη ζώνη του καράτε. Ζώνη αγνότητα. Τη ζώνη αγνότητας δεν τη βγάζω ποτέ. Γιατί φοβάμαι, μην μου βιάσει κανένα στην ψυχή. Τώρα να πω κάτι σε αυτό το σημείο. Γράφτηκα στο γυμναστήριο, είναι αλήθεια. Ξέρω ότι θα κορδέψει κάτω στο comment, αλλά ξέρει τι γίνεται. Πρέπει να πω κάτι για τα γυμναστήρια. Στα αποδυτήρια. Κόφτε το οι άντρες. Δεν χρειάζεται να κυκλοφορείτε με το ψωλάκι σας έξω. Υπάρχει πετσετούλα που τη βάζεις εδώ και πας μέσα στο ντους, τη βγάζεις και παίρνεις το πουτσάκι σου. Επίσης, Δεν χρειάζεται να είσαι στα αποδυτήρια με το ψωλί. Τι έγινε, καλά. Τόσο από τα αναβολικά. Καλά, λέει μαλακές, σου πετύχει κανένας, ένας έκανε έτσι. Αλλά ρε φίλε, δεν μπορώ να βλέπω με τις ψωλάρες σας έξω που περπατάτε, δεν τρέχει τίποτα. Μαλακά ψωλή μου. επίσης μπορείς να μην τα κοιτάς άμα θες. Δεν μπορώ, πάει το μάτι μου. Και λέω φιλαράκι, ψωλή σου είναι αυτή. Πάει το μάτι. Ξυρίζονται εδώ πέρα έτσι με ένα βελάκι προς τα κάτω. Έχει μια φυτονία πινακίδα που λέει το πουλί μου. Έχεις πάει στο γυμναστήριο? Και στο κρεβάτι σου έχει μια τέτοια πινακίδα. Δεν έχω κρεβάτι. Έχει γνάρι το τεφλόν. Φύγε γαμεμένε, φύγε. Πάνω λάδια. Κάνε ρε λίγο πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα θα το φάω στο μάτι άμα το κάνω. Το βλέπεις ότι δεν είναι και κανένα βαθύ. Όχι, δεν θέλω να σκεφτώ τι έπιανε πριν με αυτά τα χέρια. Το πουτσάκι σου έπιανα, προσπαθούσα να το βρω. Και το έπαιζες. Και λέω που πήγε. Ήτανε κάπου εδώ. Γιατί μου πιάνεις τον πούτσο? Ο οποίος θέλω να πω κάτι σε αυτό το σημείο. Τόσα επεισόδια το λέω. Κοίτα μπλούζα που έχει σκάσει το παλικάρι στο επεισόδιο, ρε μαλάκα. Και μετά να ρωτιέται γιατί δεν γαμάει. Και γιατί του στέλνουν μόνο αγοράκια στο Facebook. Αλλά κοίτα τώρα. Γαμάει η μπλούζα, φλέγεις το ξερομουνιά. Το έχω. Ανάποδα. Τόσο κοντά Γύρνα απ' την άλλη. και τόσο μακριά. Δεν είναι η πρώτη φορά που το ακούς αυτό. Δέστη μου, ρε Ηλία Φουντούλη. Δέσπι μου. Και αυτό το λες κάθε βράδυ. Προφανώς. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσει αυτό το επεισόδιο. Ο αρχισυντάκτης της εκπομπής Ηλίας Φουντουλάκιος Ναι, και, και η μπλούζα του σας καλωσορίζουν. και ο Παρθένο ασφάλεια που έχει βάλει για τέτοιο. Δεν πηδάει ποτέ με Η αυτό. ζώνη αγνότητα είναι αυτή η μπλούζα. Βγάζει τα κομμενάκια, δεν μπορείς να με πάρεις σήμερα. Έχω αυτή την μπλούζα. Και τα κομμενάκια, όχι και εσύ ήθελα τόσο πολύ, ρε Ηλία. Λοιπόν, Η αδελφή σου δεν είχε την ίδια γνώμη. παίρνει όμως το κόκκινο που είναι ήρεμη δύναμη, σαν το πουλάκι του Ηλία.
Που είναι κόκκινο ή που είναι ήρεμη δύναμη? Που είναι ήρεμη δύναμη. Το βλέπουν τα κομμενάκια και λέει πού πας τώρα με αυτό εσύ. Πώς το βλέπουν, αφού με αυτές τις μπλούζες δεν πλησιάζουνε, πέφτει σε αντιφάσεις. Έχεις δίκιο τώρα. Έχει ένα point. Με έπιασε εκεί στη γωνία και μου τάριξε. Είναι η Έλεγα, πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό. έλεγα όμως ότι πάνε τα κομμενάκια και του λένε καλά, συγγνώμη. Πού είναι το πουλί σου? Του λέει αυτό είναι το πουλί μου. Κάνει λίγο έτσι γιατί έχει και μοιοπία. Λέει α, έχεις πουλί. Και η πρώτη απορία που έχουν είναι πώς κατουράς και δεν κατουράς τα μπουτιά σου. Έχει αίμα πάνω ρε μαλάκα. Πω ρε που στη βαρέα θα γυρνάς από την εκπομπή ρε μαλάκα. Δεν είναι αίμα, είναι αιμογλωβίνη. Να και γιατί δεν γαμάει ο Λεβόν κύριε Σκύβη. Ναι, αίμα αιμογλωβίνη. Και θα κάνουν οι κομμές. Ξεδίνει αιμογλωβίνη. Πάρτο, πάρε εδώ, φεύγουνε. Τα υγρά μου. Να σου καρίστρα. Μαλάκα. Λοιπόν, έχω και μια μπλούζα να σου δώσω άμα θες. Για σίγουρα αποτελέσματα. Άμα δεν πιάσει το αιμογλωβίνη να πεις του κοίτα και την πλούζα όμως. Μήπως δεν θα γαμίσω ποτέ. Μπαίνει το δάχτυλο μέσα στο δόρμα και μωρό. Τι μπαίνει πού? Μπαίνει ο κουπούτσος μου στον κόλλο σου πρώτα. Δύο. Κάθε φορά πρέπει να το ρωτάς τι είναι αυτό που του δώσες, γιατί δεν έχει καταλάβει τι είναι αυτό. Πάλι. Είναι το, όχι το πράσο, το κρεμμύδι το φρέσκο. Ναι. Ποιος γαμάει εδώ ρε μαλάκα. Φύγε να μου σπάρω το χέρι. Γαμημένε. Έτσι και λέει, σου λέει τα χέρια που το θέλουν αυτό που το παίζω. Τι θα κάνω. Το αριστερό, όχι, Τι θα πω γίνω σε αυτή τη ζωή. Με αυτές τις μπλούζες. Θα μου το παίζει η αδελφή μου. Και παίρνει αυτό το πολύ αντρικό κουτάλι. Τι έχει το κουτάλι μου ρε βλάκα. Δεν κατάλαβα. Ξέρεις τι σούπερ σε έχω ρουφήξει με το κουτάλι. Όπως σου είπα στις πούτσες. Σφερμό σου πω. Βάλε μια ωραία κουταλιά μέσα πατέ σκορδούνι μυρωδικά. Κάρτο. Μύρισε το πρώτα. Μύρισε το, απόλαυσε το. Φάει και λίγο. Αυτό μόνο του τρώγεται. Ναι, για φάει. Φάει ρε μαλακά. Σκόρδο είναι. Φάει. Λίγο. Δεν μπορώ. Έχω ραντεβού μετά. Με την αδελφή σου. Με την ξύλινη το κάνεις. Την ξύλινη. Και έλεγα γιατί είναι τόσο μικρό. Ο σαν το πουλάκι του Νάσκαρη. Δεν θέλω να λες ότι είναι μικρά τα πουλιά άλλων. Γιατί? Θέλω να λες μόνο για το δικό μου. Έχεις δίκιο Πεδούλη. Αλλά το δικό σου είναι τόσο μικρό πλέον που η λέξη μικρό είναι μεγάλη. Πώς το έπαιζε όλο αυτό? Τι είπε ρε. Δεν είναι βαθύ. Να κάνετε break. Ο σαν το Σαν τον λαρίκι. κόλο σου. Περίμενε. Φτάνει πιστεύω τα σεξιστικά και τα σχόλια Ναι, περί οπωσδήποτε. σεξ. Θα μιλήσουμε για κβαντική μηχανική. Λοιπόν, παίρνουμε ένα κβάντα και το κόβουμε στον κόλλο του φουντούλη. Επίσης ανακαλύφθηκαν τα μαγνητικά πεδία. Το ξέρω στην πούτσα σας, αλλά. Βαρυτικά ηλίθεια. Πριν το χρόνια ξέρω εγώ. Μαγνητικά είπες. Τα βαρετικά αυτό ήθελα να πω. Αλλά έχουν γίνει σοβαρά πράγματα σήμερα και δεν έχω όρεξη. Όπως για παράδειγμα έμαθα ότι η Ηλίας δεν έχει περίοδο. Άρα δεν μπορούμε να κάνουμε παιδί. Άρα τι σκατά γίνεται σε αυτή τη σχέση. Η Λία είναι αλήθεια αυτό που λέει. Όχι. Έχω, φυσικά και έχω. Λοιπόν, δεν κάνω το πετάδι μέσα. Ναι, ρίχτα. Είναι ένα γιο, τα κάνεις όλα με τα χέρια, ρε. Ρε συχαμένε Έχεις δίκιο, ρε μαλάκα, Έχεις γιατί- ποτίξει τα δάχτυλά σου ρε πούστη παντού. Στον κόλλο σου τα έχω βάλει πρώτα. Γι' αυτό το λέω. Το ρακίσμι. Θα κάνεις κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Ναι, ρε, δεν έχετε φασωθεί καθόλου στην εκπομπή, μαλακή αυτό. Είμαστε σαν τη Μόλτερ και το Σκάλι. Το σαν το... Ωραία. Τι κάνω το πετάω μέσα. Έτοιμος ρε. Λία, πέθανα, μαλάκα, λία, Κάτι Αυτά που βάζει δάχτυλο τα ίδια. Μπουμ. Έπρεπε να το περιμένω αυτό. Ξέρετε τι γίνεται, πρέπει να έχασα το δάχτυλο. Στον κόλλο σου είναι, κοίτα. Πού είναι το μαχαίρι των Ιωνών. Πάρε αυτό το Δεν σιρτάρι. μου έχει πλύνει το μαχαίρι των Ιωνών, μόνο Άρα, να. το- Πάρε ρε μαλακά το σιρτάρι που θα το συζητήσουμε Τώρα να τώρα. κόψει βούτυρο, θες και το ξύφο των Ιωνών. Κοίτα τώρα με τι μαχαιράκι για μαλάκα είναι, τι θα κάνουμε δουλειά. Δώσε ένα φυλάκι. Έτσι βέβαια. Φασώνει το γάτο ρε Σε μαλακά. νερό σιγάτα. Ναι, ναι, ναι. Κάτι είχε φάει ρε μαλάκα. Πουτσα! Κάτι πολύ κακό έχει Είχε φάει. γλύψει τον κόλλο του. Λοιπόν, θέλω να κάνω μια παρένθεση σε αυτό το επεισόδιο. Θέλω να δείτε την μπλούζα του Ηλία. Συνεχίζει το μοτίβο Παρθένο ασφάλεια. Κοίτα το. Δεν γαμάνε τα στρομφάκια. Εννοείται δεν γαμάνε τα σοφάκια. Όπως το πες. Έλα, λέγε τι είναι. Είναι χυμός σταφυλιού, αυτό που πατάς και βγαίνει κρασί. Αυτό λέγεται μούστος. Ναι, και μετά το βράζεις και το συμπυκνώνεις και μένει λίγο και έχει όλη τη γλύκα του σταφυλιού με τα ζάχαρα και γίνεται τόσο σαν το πουλάκι σου. Και πολύ λες. Αλλά πολύ πιο γλυκό. Όσο λες, εγώ θα πίνω λίγο. Είναι σαν κακή βραδιά μετά από βρώμικο, φίλε. Δεν έχει οσμή, μύρισε λίγο. Δεν έχει καθόλου οσμή. Σαν γλυκοκολάδα είναι. Μαλάκα ρε Ηλία, τι έκανες. Έκανες λίγο, Ηλία. Εντάξει. Ηλία! Βάλε αλλά... Αυτό δεν σου το έχω πει να μην το βάζει στον κόλλο του κάθε φορά, ρε. Πάντα το Πάντα θέλω το να βάζεις βάζεις στον κόλλο το του. Ωραία, και θέλω και χυμό από μισό πορτοκάλι.
Όντως. Ναι. Πώς παίζει κανένα μαχαίρι άλλο. Μήπως να πάρεις από το σιρτάρι. Δεν έχω άλλα, παιδιά, τι είμαι. Κάνα σκηνέ. Τρίτα μαχαίρια. Το άνοιξε στο σιρτάρι να δεις ότι δεν έχεις άλλα. Ρουφέξτε το πέος μου και δεν έχω άλλα. Μαλάκα, κοίτα, δεν έλεγχω τη δύναμη μου, κοίτα πώς έκανε το πορτοκάλι, ρε μαλάκα. Το σύθλιψα, ρε μαλάκα. Χωρίς δηλαδή κάνω χειραψίες και τους καταστρέφω τα χεράκια. Και μου λέει, μα ρε μαλλιάτσι, το ήθελα το χέρι, τον έπαιζα με αυτό. Δεν με νοιάζει να τον παίξει με άλλη ζωή, είναι δύσκολη, πες μου. Τώρα άκου τι θέλω να κάνεις. Είναι πολύ δύσκολο το επόμενο βήμα. Θέλω να αδειάσεις σχεδόν όλο αυτό το μείγμα εδώ Τα μέσα. χέρια μου γίνανε κίτρινα. Επειδή τον παίζεις και τρως γαριδάκια. Στο γερολόλο φωνάζει, στο γερολέλη είσαι σοβαρός. Γιολελέης τρως. Γερολέλης. Είμαι σοβαρός. Έμεινε όμως. σοβαρός, ναι. Θες να γράψω εδώ τίποτα, καμιά εξίσωση. Όχι, γιατί θα ρίξουμε από πάνω Ψ το άλλο. ίσον χ στη Δευτέρα. Το έχει λεπτύνει τόσο πολύ. Και έχει μαζευτεί όλο από Μη μου με την πουτσούλα σου, Λεβόν, το έχω λεπτύνει. Τι να κάνουμε εδώ πέρα. Ωραία, λοιπόν από πάνω αυτό. Πού είχες εσύ την κουτσούλα μου. Την είχα δει σε ένα ντοκιμαντέρ με τα πιο μικρά πράγματα στον κόσμο. Ήτανε το ντοκιμαντέρ τι δεν πιάνει το απλό γυμνό ανθρώπινο μάτι. Η πούτσα σου. Να τι δεν πιάνει. Τώρα Λοιπόν, πάει να παίρνω σωθεί. αυτό το ταψί Και και πας να το το πάω σωθείς. πάνω στο φούρνο. Το ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο Ωραία. στους 180 βαθμούς για 22 με 26 λεπτά. Να τον ακούτε, δεν πηδάει, οπότε αυτά τα ξέρει. Έφυγες. Εγώ πάω πάνω. Στη μάνα σου. Τι λαμπρός νέος,